Καλησπέρα μαγιές και Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σήμερα είμαστε στην εκπομπή 17. Ναι, όχι Μοντάκι του καλά, είναι ο Άκης. Γεια σου, Ετάκη. Θα μιλήσουμε για τα γνωστά θέματα του Ολυμπιακού. Η ομάδα πάει πολύ καλά, πήραμε το Ναι, πρωτάθλημα. έχει πάει πάρα πολύ καλά φέτος. Ωραία. Πάμε στην τηλεφωνική γραμμή. Καλησπέρα. Καλησπέρα φίλε Ζάκη. Καλησπέρα φίλε μου το ονοματάκι. Αγγίσια 13. Είσαι και 13. Ωραία, ναι, πάμε. Λοιπόν, άλλο ένα ποτάμι το πήρα και κάλπικο. Κάλπικο, να σου πω κάτι εγώ. Βεντούσα. Φλαράκο Βεντούσα. Κάνε και να σου. Κάνε και να σου. Βεντούσα. Κοίτα τι λέει εδώ. Λαγός. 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 Είναι ειδική παραγγελία. Λαγός. Το βλέπει. Παπελάκο, Βεντούσα. δεν του μοιάζει αυτό. Δεν του μοιάζει αυτό. Τα τι του μοιάζει αγόρι μου. Μοιάζει. Κάθε χρόνο. Ωραία, θα έχω χτυπήσει και θα του άρω. Να το. Made in Greece. Μπράβο. Βλέπει. Ελληνικιά. Made in Greece. Να το. Λαγός. Ελληνικιά. Δεν λαγός. Συνεχίστε. Λοιπόν, έτσι το πήρατε στα χαρτιά, φέτος το πήρατε στο τάβλι, του χρόνου από μονόπολη θα το πάρετε. Παντελάκο. Παντελάκο, πού τα λαγέ. Wembley. Βουβού. Εγώ έχω να θυμάμαι και κάτι από εδώ. Το γαλλικό καφέ μονολούφι. Εσύ τι πίνεις ρε Φλαράκο, πίνεις ελληνικό γλυκό πικρό ρε φίλε. Γλυκό επειδή σ' αρέσει και πικρό επειδή πονάει ρε μαλάκα. Ρε λάγε, ξύπνα ρε. Ρε χούντα σεργέτα, ξύπνα ρε πράσινο πουλί. Πετάς ρε. 100 χρόνια μαλάκα και 100 χρόνια τρόσκούτα. Άντε γεια. Άντε μαλάκες όλοι. Βεντούσα. Βεντούσα. Λαγός. Επόμενη τηλεφωνική γραμμή. Και ελληνική. Επόμενη έχουμε άλλη γραμμή. Πάμε στο μαύρη γραμμή. Καλησπέρα. Πάμε. Ποιος είναι, πάμε. Πάμε. Το ονοματάκι σου Φλαράκο. Γιάννης. Γιάννη. Και είστε. Ολυμπιακάρα. Εντάτο. Λογικό παιδί ο Γιάννης. Γιάννη, φίλε μου τι θέλεις να μας πεις. Τι να πω. Κάθε χρόνο ο Παναθηναϊκός 100 χρόνια που τα τρώει, 100 χρόνια πελάτη. Τι να κάνουμε. Έτσι είναι, Φλαράκο. Ο Παναθηναϊκός είναι μια ζωή που ήταν ατελάω. Λένε για μας, αλλά αυτοί μας δίνουν τα αρχεία στα χρόνια. Το κατάλαβε Γιαννάκο. Βέβαια. Εμείς δίνουμε τα αρχίδια μας και Να σου πω κάτι Γιαννάκο, να σου πω κάτι και να μου πεις αν συμφωνείς μαζί μου. Γιατί δεν στήσανε Βεντούζα. στο βοτανικό, ξέρετε που στο βοτανικό. Γιατί είναι επόχα, είναι βρώμα ρε. Όχι, άκου Τάκη, γιατί βρήκαν ένα κύπρο του Παναθηναϊκού και το κάναν και λεϊτό μυστήρα. Έτσι δεν θα συμφωνείς Γιαννάκο, δεν είναι μόνο. Σε ποια είστε ρε, ούρε, μαλάκες. Να το έχουμε σήμερα και το σήμα γραφευτές. Λαγός, λαοπίπα. Γιαννάκο, δεν θα πεις τίποτα άλλο. Για πες μας Γιαννάκο. Όχι, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Αλλά και στο μπάσκετ πήγαμε στο Final Four, θα τους γαμίσουμε και Κάθε περίμενε. Έχουμε άλλη λεφτιά για να επαναρχάσουμε. Έχουμε άλλη τηλεφωνική γραμμή. Ναι. Έχουμε. Ναι. Λοιπόν, για την τηλεφωνική, είμαι στο Παναθηναϊκός. Πάλι με τη σειρά. Πάλι ένα αλάκι. Πουτάνα θα γίνει. Τι ασχολείται με κάτι, δεν πάω να καταλάβω. Πες έγα στο ποτάμισμα, τα πίπα που πήραμε. Φέτος έγα στο κύπελο. Τι θα γίνει, θα πάρει κανένα ποτάμισμα. Άντε, γεια! Βεντούζα. Ελληνική παραγωγή. Λαγός. Έχουμε άλλη τηλεφωνική γραμμή. Τατουά. Γεια σας. Με λένε Χριστό. Είμαι ΑΕΚ είμαι. Ο Κουτράκης, ναι. Είσαι και άλλη Φλαράκο. Ναι ρε μαλάκα. Ένα πράγμα θέλω να σου πω. Έχεις το διάολο μαλάκα, έχεις το διάολο και εσύ και η οικογένειά σου. Όταν μου έγλειφες, αγόρι, όταν μου έγλειφες το πουλί δεν μιλούσες. Κίτρινο τρικάκι. Έλα μου. Κίτρινο μαύρο, πόσα χρόνια είχατε στο δάσμα, αγόρι μου. Να σου πω, όπα, να σου πω κάτι άλλο εγώ. Για σκάσε λίγο ρε φίλε. Θα χέσω και σένα και τη μάνα σου και την οικογένειά σου όλοι ρε μαλάκα. Πες τη μάνα σου. Καταρχάς, νομίζω τι έφυγε. Να την πάρω τηλέφωνο και να έρθω. Ποιος μου είσαι ρε κατακαημένε. Ξύπνα.